Μαρία, καλημέρα. Καλημέρα σας. Συγχαρητήρια. Εντάξει, φαντάζομαι ότι έχεις βαρεθεί να τα ακούς, αλλά ποτέ δεν είναι σωστό να σταματάμε να λέμε συγχαρητήρια σε έναν άνθρωπο με τέτοιο ταλέντο. Πώς νιώθεις για όλο αυτό που έχει συμβεί στη ζωή σου, για αυτή την αλλαγή? Αρχικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Ναι. Και πολύ ενθουσιασμένη, γιατί έκανα κάτι το οποίο το ήθελα πολύ καιρό. Νομίζω φάνηκε, Απλά Μαρία, δεν ότι έβρισκα την ευκαιρία επειδή ήμουν πιο μικρή. Νομίζω ότι φάνηκε. Και τι εννοώ φάνηκε? Πάμε να πάρουμε μια γεύση από όλη αυτή τη λάμψη που έκανε το γύρο των οθονών μας και επιστρέφουμε να μας πεις κι άλλα στη συνέχεια. Είμαι η Μαρία Λεμονή, είμαι 16 χρονών και είμαι μαθήτρια. Η μαμά μου, όταν ήμουν 5η δημοτικού, μου είχε πει ότι είμαι αρκετά μικρή για να πάω στο μουσικό σχολείο και επειδή και τα παιδιά από το σχολείο μου με κορόιδευαν για την εμφάνισή μου, ένιωθα πολύ άσχημα γι' αυτό. Αποφάσισα να κάνω κάτι δραστικό και άμεσο, ώστε να τους αποδείξω ότι είμαι ξεχωριστή. Υπάρχουν και αυτά. Να σου πω κάτι. Ρε Μαρία, μαράκι, Μαριό. Ρε Μαρία, μαράκι, Μαριό. Κάνεις μαθήματα, καταρχάς, ασχολείσαι με αυτό? Μαθήματα φωνητικής δεν άρχισα ακόμα. Α, δεν άρχισες ακόμα. Μία από αυτές τις φράσεις που λες... Τι γίνεται, δηλαδή, εμείς τι να πούμε τώρα? Αυτά. Λοιπόν, πολλά φιλάκια, έτσι. Καλό βράδυ. Μου κάνει τεράστια εντύπωση πως μερικοί άνθρωποι, ξέρεις, κουβαλάνε τόσο ταλέντο μέσα τους. Οι ψυχές ταξιδεύουν. Μαράκι, όλο αυτό το έβγαλες τόσο απλά και τόσο αβίαστα, ας πούμε, και τόσο, δηλαδή έπαθα λίγο, με ταρακούνησες απίστευτα όμορφα. Μαράκι μου, το X Factor δεν είναι για περιπτώσεις τέτοιες. Αλλά το X Factor μπορεί να είναι μια καλή πόρτα, επειδή είναι τεράστια η παραγωγή, μπορούμε να παρακαλέσουμε να βρεθεί ένας τρόπος ώστε να γίνει το όνειρο πραγματικότητα. Μαρία, δεν μπορώ να σου περιγράψω τι γίνεται κατά τη διάρκεια που ξαναβλέπουμε το βίντεο, που δεν το χορταίνουμε. Εσύ πώς ένιωσες μετά? Ενώ περίμενες ότι όντως οι άνθρωποι θα μείνουν άφωνοι, όχι μόνο οι 4 άνθρωποι που βρίσκονται μπροστά σου, γενικά ότι θα σοκαριστεί το Πανελλήνιο με τη φωνή σου? Το περίμενα, για να είμαι ειλικρινής. Άρα δεν είχες άγχος? Όχι, δεν είχα άγχος. Εκτός από σπουδαία φωνή, έχεις και τσαγανό. Εμένα αυτό μου άρεσε. Με το που μπήκες απέναντι από τους κριτές σου, είπαν έχεις άγχος και απάντησες αυτό. Όχι, μια χαρά. Και φάνηκε πόσο αβίαστα έγινε όλο. Ένιωσες όμορφα εκεί απέναντί τους? Ναι. Να σου πω, Μαρία... Ήθελα πολύ να τους γνωρίσω και από κοντά κιόλας. Τι ωραίο, να που όχι απλά τους γνώρισες, τους μάγεψες κιόλας. Μαρία, φαντάζεσαι τον εαυτό σου στο εξωτερικό? Ναι. Θα πήγαινες, θα το ρίσκαρες να φύγεις στο εξωτερικό, γιατί οι φωνές αντί δικές σου σπανίζουν. Και ειδικά σε αυτό το είδος, που νομίζω ότι στο εξωτερικό είναι ακόμα πιο προβεβλημένο και διαδεδομένο, φαντάζομαι ότι θα μπορούσες να κάνεις μια σύλληπτη καριέρα. Θα το έκανες, να τα αφήσεις όλα εδώ και να πας? Για να είμαι ειλικρινής, μετά το σχολείο, σκέφτομαι όντως να πάω στο εξωτερικό. Τι ωραία! Ποιο θα ήταν το ιδανικό για σένα, δηλαδή, αν κάνουμε μια εικόνα, το όνειρό σου?
Να μας το κάνεις εικόνα. Πώς θα το έκανες, δηλαδή τι θέλεις να είσαι μετά από αρκετά χρόνια? Θέλω να είμαι μια επαγγελματίας τραγουδίστρια όπερας και να τραγουδάω σε μεγάλες σκηνές. Αχ, τι ωραίο αυτό που λες, το ευχόμαστε. Μαρία, στο σχολείο τι σου είπαν όταν επέστρεψες μετά από αυτή τη μέρα? Στο σχολείο ήταν πάρα πολύ χαρούμενοι και οι καθηγητές και τα παιδιά. Και με το δίκιο τους. Όλοι μου λέγανε συγχαρητήρια. Το ήξεραν ότι τραγουδάς, είχες ρίξει μια νότα ή το έμαθαν την Κυριακή? Το ήξεραν. Το ήξεραν. Μαρία, το πρώτο σοκ των κριτών ήταν φυσικά η ερμηνεία σου. Το δεύτερο ήταν όταν αποκάλυψες ότι δεν έχεις κάνει ποτέ μαθήματα φωνητικής. Αυτό είναι ένα πηγαίο ταλέντο, δηλαδή δεν το έχεις δουλέψει καθόλου σωστά. Σωστά, δεν έχω κάνει μαθήματα φωνητικής. Επίσης ήταν πολύ συγκινητική. Είμαι αυτοδίδακτη. Φοβερό, παιδιά, τώρα, έτσι. Σε αυτό το Φοβερό είδος και μουσικής για άλλη μια είναι φορά πάρα πολύ δείχνει δύσκολο. ότι βέβαια πάντα πρέπει να έχουμε θεμέλια και βάσεις και να παίρνουμε όσα περισσότερα πράγματα μπορούμε με ό,τι τρόπο μπορούμε. Αλλά καμιά φορά όταν το ταλέντο υπάρχει μέσα σου και θέλει απλά μια μικρή σπίθα για να εξωτερικευτεί και να πατήσεις στα πόδια σου και να το πιστέψεις, πολλές φορές δεν χρειάζεται και τίποτα. Δηλαδή, χρειάζεται απλά να λάμψεις και να το απολαύσεις. Μαρία, καλή ώρα. Μαρία, μου επιτρέπεις να σε ρωτήσω κάτι? Επειδή αυτή τη στιγμή οι συμμαθητές σου μπορεί να είναι ενθουσιασμένοι που είσαι μαζί τους, που είσαι κομμάτι της τάξης τους, που είσαι η παρέα τους. Τα πράγματα φαντάζομαι δεν ήταν πάντα τόσο εύκολα για σένα από ό,τι καταλάβαμε στο σχολείο. Θα ήθελα λοιπόν να μας πεις αν η αντιμετώπιση των άλλων σε πείσμωσε περισσότερο για να κυνηγήσεις το δικό σου όνειρο και να αποδείξεις σε όλους τη μεγάλη σου αξία. Η αλήθεια είναι πως ναι, όντως με πείσμωσε αυτό. Γιατί μου έλεγαν ότι δεν αξίζω τίποτα, ότι απλά έτσι υπάρχω. Ότι έτσι υπάρχεις. Και ναι. Μάλιστα. Απίστευτο. Και έτσι αποφάσισα, μιας που είδα ότι έχω ταλέντο στο τραγούδι, να το καλλιεργήσω καλύτερα, ώστε να προχωρήσω πάνω σε αυτό επαγγελματικά. Μάλιστα. Απίστευτο. Και έτσι αποφάσισα, μιας που είδα ότι έχω ταλέντο στο τραγούδι, να το καλλιεργήσω καλύτερα, ώστε να προχωρήσω πάνω σε αυτό επαγγελματικά. Άρα ένας παράγοντας που σε έσπρωξε στο κυνήγι του ονείρου ήταν και αυτός. Δηλαδή αυτό που νόμιζαν ότι κάποιοι θα σε κάνουν να αισθανθείς άσχημα, εσένα σε εξύψωσε ουσιαστικά. Ναι. Μπράβο ρε Μαράκι μου, μπράβο. Είσαι τρανό παράδειγμα για πάρα πολύ κόσμο και μακάρι να το πείσμα το δικό σου, ο τρόπος που την στεναχώρια σου και την πίκρα σου τη μετέτρεψε σε δύναμη και σε θάρρος, μακάρι αλήθεια να το πάρουν όλα τα παιδιά, αγόρια και κορίτσια που μπορεί να έχουν αισθανθεί για λίγο ότι δεν αξίζουν αυτό που ονειρεύονται, γιατί όλοι αξίζουμε αυτό που ονειρευόμαστε. Και αλήθεια σου εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να κυνηγήσεις όλα σου τα όνειρα, γιατί το αξίζεις και εσύ και όλοι μας να βλέπουμε ανθρώπους σαν εσένα να προοδεύουν. Να σε χαίρονται οι γονείς σου, να σε χαίρονται οι φίλοι σου και όσοι σε αγαπάνε, να μην σταματήσεις ποτέ και να σκορπάς πάντα ταλέντο και φως. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε, είμαστε μεγάλοι θαυμαστές σου, είμαστε μεγάλοι θαυμαστές σου και θα είμαστε εκεί όποια και αν είναι η συνέχεια στο X Factor. Να σκίσεις και να χαμογελάς πάντα. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σου Μαράκι, χάρηκα πάρα πολύ. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.